Αμαλία, είσαι έτοιμη? Επιστρέφουμε στα Ξανθά μας. Από Χαλκίδα η Αμαλία και είναι μια κουκλάρα. Πάμε σε παρακαλώ γιατί μπορώ και επιθυμώ. Από Ginger. Λοιπόν, δεν έχω λόγια για σένα. Πεθαίνω. Υποκλίνομαι και βαράω προσοχή. Τι μαλάρα είναι αυτή. Σου πήγε απίστευτα. Τα αισθάνεσαι όμορφα τα μαλλιά σου? Είναι αυτό που ήθελες, αστέρι μου? Με μία κίνηση, δεν έχει δεύτερη εδώ. Σου πήγε απίστευτα αυτή η κλασάτη ξανθιά απόχρωση. Τρελάθηκα μαζί σου. Φεύγεις για άλλη μία φορά, Οσκαρικά. Σκέψε μου λίγο να το επικοινωνήσουμε. Δες μαλάρα. Δες μαλάρα του θεϊκού. Δες μαλάρα εδώ του καταπληκτικού. Δες εδώ τι γίνεται. Επιθυμώ και μπορώ, αγάπη μου, με μία κίνηση. Δεν υπάρχει μασίφ, καμία φθορά, καμία ταλαιπωρία πουθενά. Δεν υπάρχει. Το βλέπεις πως γλιστράει, το βλέπεις? Δεν υπάρχει. Δες εδώ. Δες ομορφιά, καταπληκτικότητα. Δες εδώ. Ξανθό πολυτελείας, αγάπη μου, αριστοκρατικό ξανθό. Πραγματικά δεν υπάρχει, παιδιά. Πεθαίνω για αυτήν εδώ την ιστορία. Κλασάτη, ποιοτικότατη, υψηλή ξανθιά υπόθεση. Δεν υπάρχει. Από Ginger, παιδιά, η γυναικάρα μου έρχεται από τη Χαλκίδα και φεύγει Οσκαρικά. Δες εδώ ποιότητα. Θα σταθώ στην ποιότητα, με αφορά η ποιότητα και μόνο. Θα σταθώ στην ποιότητα. Κλασάτο, ξανθό, μοναδικό, εκθαμβωτικό, παιδιά, Hollywood. Δεν υπάρχει αυτό το Όσκαρ εδώ πέρα. Δεν υπάρχει αυτή η υπόθεση. Και κάθε φορά και καλύτερα και κάθε φορά και καλύτερα. Καμία φθορά, καμία ταλαιπωρία, καμία απώλεια. Το βλέπεις? Δεν υπάρχει. Είναι τρέλα το κορίτσι μου. Πεθαίνω με μία κίνηση, παιδιά, αβίαστα. Δεν έχει δεύτερη σε μένα. Τέλος.